Είμαστε εδώ για άλλη μία συνταγή. Σήμερα η συνταγούλα μας είναι ψωμάκι ολικής άλεσης. Θα ξεκινήσω να κάνω ένα προζυμάκι, το οποίο έχει ένα σακουλάκι μαγιά ξερή και 25 γραμμάρια νοπή. Λοιπόν, και βάζουμε μία κουταλίτσα του γλυκού ζαχαρίτσα, ρίχνουμε και περίπου στα 200 ml νεράκι, θα ρίξουμε και ένα κουταλάκι του γλυκού λαδάκι και θα ξεκινήσουμε ένα ανακατεματάκι για να λιώσει η μαγιά μας και η ζάχαρη, και αφού αυτό λιώσει θα το αφήσουμε σκεπασμένο σε ζεστό μέρος για 10 λεπτάκια μέχρι να αρχίσει να γίνεται η μαγιά μας, να αφρίζει και να φτιάξουμε το ψωμάκι μας. Ερχόμαστε σε λίγο. Και γυρίσαμε πάλι, φίλοι μου. Το προζυμάκι μας είναι έτοιμο, έχει φουσκώσει όσο πρέπει να φουσκώσει. Θα το κάνω λίγο στην ακρούλα και θα ξεκινήσω. Ξέχασα να σας πω ότι η μαγιά που σας έδειξα είναι για 1 κιλό αλεύρι ολικής. Το ρίχνουμε όλο σε ένα μεγάλο μπολ. Θα το ανοίξουμε λιγάκι στη μέση. Θα ρίξουμε και ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Όσοι θέλετε ρίχνετε και παραπάνω. Εμάς μας φτάνει το ένα κουταλάκι του γλυκού. Και ρίχνω το προζυμάκι μου που έχει ήδη φουσκώσει και είναι πανέτοιμο. Και συνεχίζουμε με το υπόλοιπο νεράκι. Το νεράκι μας είναι 700 ml. Λοιπόν, να το βάλω και αυτό στην άκρη εδώ, μην έχουμε κανένα ατύχημα. Το νεράκι μας είναι 700 ml χλιαρό νεράκι, 200 ml ρίξαμε μέσα στο προζυμάκι μας και τα άλλα 500 ml τα ρίξαμε μέσα στο αλευράκι και κάνουμε το ζύμωμά μας. Το ανακατεύουμε να απορροφήσει όλο το αλευράκι. Αν στο τέλος δούμε ότι λίγο μας κολλάει, θα ρίξουμε λίγο αλευράκι, είτε κίτρινο είτε άσπρο για λευκό, για όλες τις χρήσεις, και συνεχίζουμε. Και αφού, φίλοι μου, έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο του ζυμαριού μας, το έχουμε ζυμώσει περίπου στα 10 λεπτάκια. Τελικά δεν χρειάστηκε να βάλω παραπάνω αλευράκι, είναι καθαρά ολικής όλο το ψωμάκι μας, όλο το ζυμαράκι μας. Θα το αφήσουμε περίπου για μία ωρίτσα σε ζεστό μέρος να διπλασιαστεί, και αν θέλετε εσείς μπορείτε να το εμπλουτίσετε το ψωμάκι σας και με λιόσπορο. Έτοιμο το ζυμαράκι μας, ψωμί ολικής. Κοιτάξτε πόσο αφράτο έχει γίνει. Πολύ ωραίο, τέλειο το ζυμαράκι μας. Οπότε τώρα θα το βάλουμε στις φορμίτσες μας. Εγώ προαιρετικά έχω βάλει και λίγο μαύρο και άσπρο σουσαμάκι να ρίξω από πάνω. Θα κάνουμε ένα μικρούλι στρογγυλό. Κοιτάξτε πόσο ωραία σηκώνεται, πόσο αφράτο είναι.
να το βάλουμε στο ταψάκι μας. Να σας κάνω και στην άκρη να το δείτε. Πολύ πολύ αφράτο. Θα ρίξουμε και λίγο σουσαμάκι από πάνω. Θα το κόψουμε και λίγο. Το καρβελάκι μας το πρώτο, κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι. Είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο μας. Και συνεχίζουμε και με μία φορμίτσα. Για όσους και όσες θέλετε να το κόβετε και απλές φετούλες τετράγωνες. Το βάζουμε και αυτό και το απλώνουμε στη φόρμα μας. Κοιτάξτε τι ωραία που πατιέται το ζυμαράκι μέσα, πόσο αφράτο είναι. Και από πάνω και σε αυτό, πάντα προαιρετικά όποιος θέλει, σουσαμάκι, έτσι μπόλικο, μας αρέσει το σουσάμι. Και είμαστε έτοιμοι να τα βάλουμε στο φούρνο, στους 180, προθερμασμένο φούρνο 180, για 45 με 50 λεπτάκια. Πάμε να τα ψήσουμε και επανερχόμαστε. Και ξαναγυρίσαμε φίλοι μου με το ψωμάκι έτοιμο, ψημένο, τραγανό. Κοιτάξτε κόρα που έχει κάνει. Δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από το ψωμάκι του φούρνου. Κοιτάξτε τι ωραίο το ψωμάκι. Κοιτάξτε εδώ τραγανό. Και θα κόψουμε να το δούμε και μέσα πώς είναι. Κοιτάξτε πώς ακούγεται. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα του είναι τραγανή, κοιτάξτε μέσα ψωμάκι ζεστό, ζεστό, αχνιστό. Με τυράκι, λαδάκι αυτή τη στιγμή. Πιστεύω ότι όλοι θα το τρώγαμε. Και έχουμε και το άλλο εδώ της φορμίτσας. Αν θέλουμε να το κόψουμε φετούλες. Ακούστε τραγανό που είναι. Δεν υπάρχει το ψωμάκι αυτό. Απλά δεν υπάρχει. Τέλειο. Φίλοι μου, φτιάχτε το, είναι καταπληκτικό ψωμάκι. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε ένα ακόμα βίντεο μας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και μην ξεχνάτε like και εγγραφή.